Η Ισλαμική Δημοκρατία έστεψε μια χάρτινη φιγούρα του Μοτζταμπά Χαμενεή, επειδή προφανώς είναι τόσο τραυματισμένος ή ίσως ακόμη και νεκρός, που δεν μπορούσε να παρευρεθεί στην ίδια του την τελετή ορκομοσίας. Και αυτό ακριβώς συνέβη τώρα και στη μεγάλη νεκρική πομπή που οργανώθηκε για τον Αγιατολά Χαμενεή. Ξέρετε αυτόν τον τύπο, τον επικεφαλής της Ισλαμικής Δημοκρατίας, που υποσχέθηκε θάνατο στο Ισραήλ, θάνατο στη Δύση, και τελικά βρήκε ο ίδιος τον θάνατο όταν η Αμερική και το Ισραήλ αποφάσισαν να τον κυνηγήσουν. Τέλος πάντων, του έκαναν αυτή τη μεγάλη τελετή κηδείας, γιατί ξαφνικά ξεπέρασαν τον φόβο τους. Και μαντέψτε ποιος δεν ήταν εκεί. Ο ηγέτης της Ισλαμικής Δημοκρατίας, ξέρετε, αυτός που υποτίθεται ότι μιλάει εκ μέρους του Θεού, δεν ήταν παρόν. Αλλά τα αδέλφια του ήταν. Και αυτή η εκδήλωση, γιατί τη συζητάμε? Λοιπόν, έγινε μεγάλος ντόρος, γιατί για κάποιο λόγο έχουμε δυτικούς που αποφάσισαν να πάνε και να τιμήσουν αυτόν τον Ισλαμιστή δικτάτορα που είναι υπεύθυνος για το θάνατο εκατοντάδων χιλιάδων ανθρώπων. Ναι, ο ηγέτης της τρομοκρατίας στον κόσμο που εξουδετερώθηκε επιτυχώς από τις Ηνωμένες Πολιτείες και το Ισραήλ σε μία από τις πιο εντυπωσιακές στρατιωτικές επιχειρήσεις όλων των εποχών. Γιορτάζεται από κάποιους δυτικούς που είναι πραγματικά απίστευτα ανόητοι. Δεν ξέρω πώς αλλιώς να το περιγράψω σε αυτό το σημείο. Έτσι, ενώ αυτό το βίντεο με το χάρτινο ομοίωμα είναι αστείο, αυτό που μόλις δείξαμε δεν ήταν αστείο το γεγονός ότι τον έφεραν ως χάρτινο ομοίωμα στην τελετή ορκομοσίας του. Επειδή δεν μπορούσε να έρθει. Δεν ήταν παρόν. Και κάποιοι ισχυρίζονται ότι ο λόγος που δεν ήταν παρόν είναι επειδή είτε έχει σκοτωθεί, είτε τραυματίστηκε τόσο σοβαρά κατά την απόπειρα δολοφονίας που σκότωσε τον πατέρα του, ώστε δεν μπορεί να εμφανιστεί δημόσια. Οπότε εδώ είναι μερικά πλάνα από αυτή την εκδήλωση. Ενώ όλοι τους είναι πολύ λυπημένοι γιατί προφανώς ο ηγέτης τους, που ο Θεός αποφάσισε να τους φέρει, τελικά δεν ήταν πραγματικά θεόσταλτος και εξοντώθηκε γρήγορα και ολοκληρωτικά από τους Ισραηλινούς και την Αμερική όταν το ήθελαν. Σωστά? Έτσι, 3 παιδιά του εκλειπώντος ανώτατου ηγέτη του Ιράν, Αγιατολά Χαμενεή, στέκονται σήμερα στην κηδεία του στη Τεχεράνη, μήνες μετά τον θάνατο του πατέρα τους σε αεροπορική επίθεση. Ο κίνδυνος να στοχεύσει το Ισραήλ την κηδεία ήταν πολύ μεγάλος για τον άλλο του γιο, τον νέο ανώτατο ηγέτη του Ιράν, Μοτζταμπά Χαμενεή, για να παρευρεθεί. Γι' αυτό και δεν έχει καμία σχέση με το γεγονός ότι δεν έχει ποτέ εμφανιστεί δημόσια. Ένας ομιλητής στην κηδεία του Χαμενεή φέρεται να είπε ότι η δολοφονία του Τραμπ είναι καθήκον μας μπροστά σε δεκάδες χιλιάδες πενθούντες. Γιατί να μην σκοτώσουμε τον άνθρωπο που σκότωσε τον ημάμι μου? Πρώτα ήταν το σύνθημα θάνατο στην Αμερική, και τώρα έχουμε και αυτό. Το Ιράν δεν το κρύβει καθόλου αυτό. Θυμήσου. Όλα αυτά συμβαίνουν την ίδια στιγμή που συνεχίζονται ακόμα οι διαπραγματεύσεις μεταξύ Ιράν και Αμερικής. Σωστά? Αυτός που σκότωσε τον ημάμι μου. Γιατί δεν σκοτώνεις? Εντάξει, δηλαδή ουσιαστικά λέει ναι, πρέπει να κυνηγήσουμε τον Τραμπ. Εντάξει. Τρέλα. Τώρα, εδώ είναι τα πλάνα από την ίδια την κηδεία. Υπάρχει πολλής κόσμος εκεί. Τώρα, προφανώς δεν ξέρουμε πόσοι από αυτούς τους ανθρώπους είναι πραγματικά εκεί επειδή τους το επέβαλαν ή επειδή υποστηρίζουν την Ισλαμική Δημοκρατία. Ξέρουμε ότι υπάρχουν 90 εκατομμύρια άνθρωποι στο Ιράν και περίπου το 20% από αυτούς υποστηρίζουν την Ισλαμική Δημοκρατία. Δεν είναι ξεκάθαρο αν πραγματικά τους συμπαθούν ή αν απλώς αναγκάζονται να το κάνουν. Άρα μιλάμε για εκατομμύρια ανθρώπους. Δεν είναι έκπληξη να βλέπουμε τεράστιο πλήθος να εμφανίζεται σε αυτή την κηδεία. Και πράγματι υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι. Αλλά στην πραγματικότητα δεν με νοιάζουν αυτοί οι άνθρωποι του Ιράν που πήγαν σε αυτή την εκδήλωση. Είναι δικαίωμά τους. Μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν. Με ενδιαφέρουν οι δυτικοί που εμφανίστηκαν εκεί, γιατί πιστεύω ότι αυτό είναι λίγο πρόβλημα. Άκου αυτό. Ήταν ηγέτης για όλους τους ανθρώπους του κόσμου, στον αγώνα ενάντια στον υπεριαλισμό, στην αλαζονία, στον σιωνισμό, στη γενοκτονία. Για μένα ήταν ο μεγαλύτερος αντιυπεριαλιστής ηγέτης που έζησε κατά τη διάρκεια της ζωής μου. Θέλω απλώς να είμαι ξεκάθαρη μαζί σας ότι πρόκειται για πρώην συνεργάτηδα της Elizabeth Warren από το Δημοκρατικό Κόμμα, την Κάλι Walls, η οποία παρευρέθηκε στην κηδεία στην Τεχεράνη, δηλώνοντας ότι ήταν ο σπουδαιότερος ηγέτης της εποχής της. Κυριολεκτικά, μια Αμερικανίδα δημοκρατική πηγαίνει στην κηδεία του Ισλαμιστή τρομοκράτη ηγέτη. Απλώς δεν το καταλαβαίνω. Και φυσικά έχουμε και την Μπούσρα Σέιχ, αυτή την ψυχοπαθή. Ας δούμε. Ένας άλλος πραγματικά κρίσιμος, σημαντικός ρόλος που έπαιξε ο εκλειπών Αγιατολάχ Αλί Χαμενέη ήταν η αντίσταση στον κόσμο. Βλέπετε, όταν υπάρχει καταπίεση. Ξέρετε, η τρομοκρατία, όταν λένε αντίσταση, εννοούν την τρομοκρατία που όλοι εσείς βιώνετε. Ναι, απλώς για να είμαστε ξεκάθαροι. Ενάντια στους ανθρώπους. Υπάρχει φυσικά αντίσταση. Και αυτό που εννοούσε πραγματικά δεν ήταν μόνο ο αγώνας του Παλαιστινιακού λαού, αλλά έβλεπε κάποιον που υπερασπιζόταν τη δικαιοσύνη. Ήθελε οι άνθρωποι να αντιμετωπίζονται ισότιμα. Ήθελε να τελειώσουν οι πόλεμοι. Ήταν βασικά ένας άνθρωπος της ειρήνης.
Ένα ακόμη πραγματικά κρίσιμο. Ήταν ένας άνθρωπος της ειρήνης που σκότωσε 40.000 ανθρώπους μέσα σε 2 μέρες, οι οποίοι προσπάθησαν να διαμαρτυρηθούν εναντίον του. Είναι τρελή. Αυτοί οι άνθρωποι είναι τρελοί, κυριολεκτικά τρελοί. Τώρα, απλώς μια υπενθύμηση, εντάξει, για το πόσο τρελοί είναι αυτοί οι άνθρωποι. Αυτοί είναι οι τρελοί δυτικοί. Οι άνθρωποι που προσπαθούν πραγματικά να νομιμοποιήσουν αυτόν τον άντρα ως ηγέτη, μαχητή της αντίστασης, άγιο άνθρωπο, πραγματικά το άτομο που όλοι θα έπρεπε να θαυμάζουμε. Είναι από την Αγγλία, είναι από την Αμερική. Και οι δύο με κάποιον τρόπο έχουν σχέση με την κυβέρνηση. Και να σκεφτεί κανείς ότι έχεις αυτούς τους ανθρώπους, είναι σαν να λες, άλλαξε τον Αγιατολά Χομεϊνί με τον Οσάμα Μπιν Λάντεν, εντάξει. Απλώς άλλαξέ το. Βάλε στη θέση του τον Χίτλερ ή όποιον άλλον. Απλώς άλλαξε τη λέξη. Αν δεν ξέρεις πόσο κακός ήταν ο Χομεϊνί. Είναι τρελό και παρανοϊκό να το ακούς αυτό από αυτούς τους ανθρώπους. Παρανοϊκό. Ειδικά όταν ξέρεις ακριβώς τι θα τους έκαναν αυτοί οι άνθρωποι αν τους άφηναν μόνους στην Ισλαμική Δημοκρατία. Αλλά υπάρχουν και οι τρελοί που πραγματικά τον πιστεύουν και τον εμπιστεύονται. Και βλέπω αυτό το βίντεο. Πάντα βρίσκω αυτό το βίντεο πολύ διασκεδαστικό. Εντάξει, αυτή η γυναίκα εδώ φωνάζει. Είναι στην τηλεόραση και λέει: καμία βόμβα δεν μπορεί να μας φτάσει, γιατί ο Αλλάχ μας προστατεύει. Η φωνή του εισβολέα στη γη της πατρίδας είναι η φωνή της αλήθειας και του δικαίου. Αυτό που παρακολουθήσατε, η φωνή που ακούσατε, είναι ο θολός αέρας του στούντιο. Ούψ. Ο Θεός είναι ο μεγαλύτερος. Ο Θεός είναι ο μεγαλύτερος. Τέλος πάντων, αυτός είναι ο Αλλάχ που την προστατεύει. Και αυτός είναι ο Αλλάχ που προστάτεψε τον Αγιατολά Χομεϊνί. Και αυτός είναι ο άνθρωπος για τον οποίο όλοι στέκονται για να πενθήσουν. Τι δυστυχία. Τόσο λυπηρό. Τόσο λυπηρό. Τόσο λυπηρό. Τόσο λυπηρό. Ραγίζει την καρδιά. Αυτός είναι ο νέος εκπρόσωπος του ίδιου Αλλάχ. Και αυτό είναι που θα συνεχίσουμε να πολεμάμε, γιατί έχουμε φτάσει στα όρια μας. Κυριολεκτικά, απλώς έχουμε φτάσει στα όρια μας. Είναι τρέλα. Τέλος πάντων, καλώς ήρθατε στο Pushbat και σας ευχαριστώ για την προσοχή σας σε αυτό το θέμα.